φέτος τέτοιες χαρές, με τέτοια παιδιά, με τέτοιες προσπάθειες, με τέτοιους συνεργάτες, με ανθρώπους που θα αναγεννήσουν και που θα εγγυηθούν το μέλλον της πατρίδας μας. Άρα, εσείς δουλεύετε συστηματικότερα και καλύτερα. Γιατί είστε παιδαγωγός. Και δεν είστε απλώς παιδαγωγός, αλλά παιδαγωγός εις Χριστόν και εις Ελλάδα. Και όταν αυτά τα δίνετε, είστε πάμπλουτος και σε κόσμο και σε αγάπη και σε περιεχόμενο. Και μακάρι να μας αξιώνει ο Θεός πάμπολα χρόνια να σας καμαρώνουμε και να σας χαιρόμαστε. Όπως και τον εξαιρετικό δήμαρχο της πόλεως σας, με τον οποίο έχετε μια πολύ καλή συνεργασία και η οποία μακάρι να συνεχίζεται προς οικοδομή των ανθρώπων.